κάτι στον αόματο. Ελεήστε τον τυφλό. Δώστε κάτι στον αόματο. Ένα δίφραγο. Τι να το κάνω, πάρ' το πίσω ρε. Ελεήστε τον τυφλό. Τυφλός ρε φίλε ή ανοιχτομάτης? Κατοστάρικο, έτσι μπράβο. Δουλειά είναι κι αυτή κυρία, αν σ' αρέσει. Ελεήστε τον τυφλό. Κάτε γρήγορα! Κάτε κάτω! Πάτα μέσα! Ο άλλος που είναι! Πάτα μέσα! Πάτε με τη μηχανή εσύ! Ακυρίκη! Τι κάνεις! Θα σας κάνει πανούλα σας, Ακυρίκη πάω! Ακυρίκη! Τι Ακυρίκη! Κάνε πάντα μου σου τους παράσανες που κεφάτε! Τι θα φτιάξεις? Με λιτσάνες. Α, ωραία, μπράβο. Ξέρεις εσύ. Βέβαια. Να βάλεις και κρέμα μπεσαμέλ από πάνω. Μπράβο, Χρυσοχέρα μου, αγάπη μου. Όχι, κορίτσι μου, δεν θα λύσω. Ναι, ματιά. Γιώργο, τελείωνε. Ο διευθυντής συζητάει. Καλά, τελείωνε. Μιλάω με τη μάνα. Λοιπόν, Μανούλα, σε αφήνω τώρα, σε φιλώ. Γεια σου, αγάπη μου. Καλημέρα σας. Με ζητήσατε, κύριε Διευθυντά? Ναι. Πρώτα για να σε συγχαρώ. Παρακαλώ, το καθήκον μου έκανα. Και κατά δεύτερον λόγο, για να σου αναθέσω μια καινούργια αποστολή. Πάλι σε τράπεζα? Όχι σε τράπεζα, αυτή τη φορά σε οικογένεια. Σε οικογένεια? Ναι. Θα αναλάβεις τη φρούρηση των μελών μιας οικογένειας. Και ιδιαίτερα της μεγάλης κόρης. Δηλαδή, τι εννοείτε, κύριε Διευθυντά? Θα την παίρνω από το χεράκι και θα την πηγαίνω σχολείο. Στράτα, στρατούλα. Πρόσεχε, κοριτσάκι μου, έπεσες. Σας παρακαλώ, τι θα γίνω, babysitter? Όχι, βέβαια. Το έχει τελειώσει το σχολείο. Σας παρακαλώ, κύριε Διευθυντά, δεν νομίζετε ότι είναι υποτιμητικό για μένα? Μετά από τόσες επιτυχίες, ξεχνάτε πως συνέλαβα το ληστή της τράπεζας. Με συγχωρείτε, κύριε Διευθυντά, με συγχωρείτε. Αν το άλλο, στο κότερο που συνέλαβα τη συμμορία με τα ναρκωτικά. Ελάτε να σας πάρουμε γρήγορα! Μαζέψτε κάπου! Ψηλά τα χέρια όλοι, ρε! Όλοι, ρε! Προχωράει! Προχωράει! Ψηλά τα χέρια, ρε! Πένα, ρε! Πένα, ρε! Μην κάνει κανείς καλαστείο του φάω το μάτι. Άιστε! Άιστε! Στραδιάνα! Μην κουνηθείτε! Δεν θέλω εξυπνάδες, έτσι! Ψηλά τα χέρια! Έτσι, μπράβο, καθήκια! Μέσα, ρε! Μέσα! Ορίστε! Μην κινηθεί κανένας και σας έβαγα! Μην κουνιάστε! Έλα τώρα! Κύριε Ρωμάνο! Για όνομα του Θεού! Με συγχωρείτε, κύριε Διευθυντά, με παρέσυρε το πάθος. Αλλά ξεχνάτε, κύριε Διευθυντά, ξεχνάτε. Από την άλλη φορά που έκανα τον πυροσβέστη και έσωσα το καημένο το κοριτσάκι που το είχα να παγάγει. Επιτυχίες και μου λέτε να κάνω την babysitter. Τα αναγνωρίζω όλα αυτά, παιδί μου, και γι' αυτό ακριβώς σε συγχαίρω. Αλλά βλέπεις, και αυτή η αποστολή που σου αναθέτω είναι πολύ λεπτή. Ο πελάτης είναι πολύ γενναιόδωρος και θα πληρώσει καλά και το γραφείο και εσένα προσωπικά. Τι ακριβώς πρόκειται να κάνω? Πάμε πρώτα να σου δείξω το σπίτι και μετά θα σου εξηγήσω.
Αυτή λοιπόν είναι η βίλα. Σου αρέσει? Ανάκτορο. Σαν του Κάρινγκτον. Ποιανού Κάρινγκτον? Της δυναστείας. Της δυναστείας, καλέ, που είχε τη γυναίκα του την Κρίστη και που προηγουμένως ήταν παντρεμένος με την Αλέξης και η Αλέξης για να τον ξαναπάρει πίσω τα φτιάχνει με το γραμματέα της Κρίστη. Αλλά η Κρίστη δεν τον ήθελε το γραμματέα. Καταλαβαίνεις, και τα φτιάχνει η Κρίστη τώρα με τη γραμματέα κοπέλα της Αλέξης. Ξαφνικά στη μέση μπαίνει και ο δάσκαλος του τέννις, ο οποίος τα φτιάχνει με την Κρίστη. Το παίρνει χαμπάρι η Αλέξης και προσπαθεί να της τον φάει. Γίνεται ένα κομφούζιο και πάνω που η Κρίστη τον διώχνει, μπαίνει στη μέση ο νόθος γιος της Αλέξης που δεν αποκλείεται να ήταν και παιδί της Κρίστη. Βέβαια ήταν και λίγο αδελφή, αλλά ήθελε να το παίζει άντρας. Με συγχωρείς, τελείωσες? Το 8ο επεισόδιο. Ακολουθούν άλλα 72. Λοιπόν, όλες αυτές οι οικογένειες που μένουν σε τέτοιες βίλες ανάκτορα έχουν εκτός από τα εκατομμύρια και τα προβλήματά τους. Και αυτή η συγκεκριμένη οικογένεια που μας ενδιαφέρει έχει και αυτή τα προβλήματά της, βέβαια. Αυτή τη στιγμή παίρνουν το πρόγευμά τους στη βεράντα. Έλα λοιπόν, πάρε τα κιάλια να σου τους παρουσιάσω έναν. Δεξιά είναι ο αρχηγός της οικογένειας, ο κύριος Σουμποτέος. Μεγαλοεπιχειρηματίας, πλούτησε γρήγορα. Έχει αγοράσει μετοχές, βιομηχανίες, ξενοδοχεία. Ποδοσφαιρικές ομάδες. Όχι ακόμα. Δίπλα του ακριβώς η γυναίκα του, η Δέσποινα Σουμποτέου. Καλή, αλλά λίγο ιστερικιά με τα υπαρξιακά και τα μεταφυσικά της προβλήματα. Πιστεύει στη μετενσάρκωση. Θα σου πει ότι ήταν γάτα στην Αίγυπτο των Φαραώ. Πώς σου φαίνεται? Τη φαντάζομαι σκαρφαλωμένη στις πυραμίδες. Αυτός εκεί που είναι ακριβώς από πάνω της είναι ο προσωπικός της γκουρού. Τον έχει εγκαταστήσει μέσα στη βίλα. Τη βρίσκει μαζί του με διαλογισμό. Είναι από τα Ιμαλάια. Δίπλα της τα δύο αγόρια της οικογένειας. Σωστά, διαβολάκια. Πώς δεν τα πήρε χαμπάρι ο Ηρώδης? Ναι, αλλά πρόσεξε γιατί κάνουν χοντρές πλάκες. Τον προκάτοχό σου τον βάψανε με λουλάκι και τον κάνανε μπλε μαρέν. Εγώ θα τα κάνω μπλε μαρέν στο ξύλο έτσι και μου κάνουν την παραμικρή πλάκα. Και τελευταία η Τζέννη, η κόρη της οικογένειας. Όμορφη, Ωραίο πράγμα. Όμορφη αλλά προβληματική. Κακομαθημένη, πλούσια, με δεκάδες θαυμαστές που την περιτριγυρίζουν για την ομορφιά και τα λεφτά της. Φυσικό είναι. Να και η Γαλλίδα. Καμαριέρα είναι. Λίγο απ' όλα. Και καμαριέρα και σερβιτόρα και, όπως λένε, λίγο ερωμένη του κυρίου Σουμποτέου. Δηλαδή, άμα ήταν πολύ, τι θα γινότανε? Αυτά λοιπόν είναι τα πρόσωπα της οικογένειας. Μάλιστα. Εσείς είστε. Συγχωρείτε. Καλά, και εγώ τι θέλετε να κάνω? Να τους προσέχεις, να τους φυλάς. Τώρα είναι σοβαρά πράγματα αυτά, κύριε Διευθυντά. Σας παρακαλώ, από βατραχάνθρωπος να καταντήσω babysitter. Μην νομίζεις ότι είναι εύκολη η αποστολή σου. Κάθε άλλο. Σε πληροφορώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη. Κάποιοι απειλούν να απαγάγουν την κόρη του Σουμποτέου και να ζητήσουν λίτρα. Λίτρα. Ποιοι κάποιοι, ξέρετε ποιοι είναι? Ναι. Είναι δύο παλιοί συνεταίροι του Σουμποτέου. Είχαν κάνει μαζί μια μεγάλη ληστεία και ο Σουμποτέο τους πούλησε στην αστυνομία και κράτησε αυτός όλα τα κλοπημαία για λογαριασμό του. Έτσι ξεκίνησε τη μεγάλη ζωή του. «502». Το 3 είμαι εγώ. Πάμε. Λόγω καλής συμπεριφοράς μειώνεται η ποινή σας και είσαστε ελεύθεροι. Μείνατε μέσα 7 χρόνια και πιστεύω να μετανιώσατε. Καλοί και χρηστοί πολίτες. Και μη σας ξαναδώ εδώ. Παρόλο ότι περάσαμε πάρα πολύ ωραία εδώ μέσα, δεν θα μας ξαναδείτε ποτέ. Θα γίνουμε χρηστοί πολίτες, όπως είπατε. Χριστοί, Παναγίες θα γίνουμε. Πολύ καλά, πηγαίνετε. Καλώς τα παιδιά. Καλή λευτεριά. Καλώς τα παιδιά. Σε ενδιαφέρουσα είμαστε. Πού πάμε? Στο σπίτι του προδότη. Γιατί έχουμε ανοιχτούς λογαριασμούς. Πάμε!
σήμερα λοιπόν και μετά η ζωή του Σουμποτέο έγινε πραγματικό μαρτύριο. Οι συνεργάτες του που τους είχε ρίξει άρχισαν να ζητούν με επιμονή το μεριδιό τους. Εδώ που τα λέμε, καλά του κάνουν. Τον απειλούν. Πώς? Ότι θα απαγάγουν την κόρη του. Μόνο την κόρη. Μόνο. Αλλά εδώ είναι ο κύριος Σουμποτέο, μπορεί να στα πει ο ίδιος. Κύριε Σουμποτέο, παρακαλώ, έχετε την ευγενή καλοσύνη. Να σας συστήσω ο κύριος Σουμποτέο, ο κύριος Γιώργος Ράντος, ένας από τους πιο αξιόλογους συνεργάτες μας. Χαίρομαι πολύ, κύριε. Πώς είστε? Παρακαλώ, περάστε μέσα να τα πούμε λεπτομερέστερα. Καθίστε, κύριε Σουμποτέο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, σας ακούω. Ζω σε έναν εφιάλτη, κύριε. Κάποιοι παλιοί φίλοι με εκβιάζουν. Μου ζητάνε χρήματα, απειλώντας ότι θα παγάγουν την κόρη μου. Και τις έχω τρομερή αδυναμία, ξέρετε. Μόνο για την κόρη σας απειλούν. Για τη γυναίκα σας? Μεταξύ μας δεν με νοιάζει και πολύ για τη γυναίκα μου αντί να παγάγουν. Καλά, και για τα δυο σας αγοράκια? Αν τολμήσουν να κάνουν ποτέ κάτι τέτοιο, εκείνοι θα μετανιώσουν. Είναι κάτι διαβολάκια. Από ό,τι κατάλαβα δηλαδή, από όλη την οικογένεια μένει μόνο η κόρη. Ακριβώς. Και τι θέλετε από μένα? Να αναλάβεις την ευθύνη για την ασφάλεια της οικογένειας Σουμποτέο. Θα μένει σπίτι μας. Σπίτι σας? Έχουμε πολλά δωμάτια. Θα σας δώσω ένα δίπλα στην κόρη μου. Δεν θα την αφήνετε από τα μάτια σας. Καλά, και όταν κοιμάται? Ναι, θα κοιτάτε από την κλειδαρότρυπα. Για να βεβαιώνεστε ότι είναι στο κρεβάτι. Σας παρακαλώ, κύριε Σουμποτέο, σας παρακαλώ πολύ. Εγώ είμαι ιδιωτικός αστυνομικός. Δεν είμαι μπανιστηρτζής. Δεν σας είπα να την κοιτάτε σαν άντρας. Θα την κοιτάτε σαν επαγγελματίας. Αν είσαστε γιατρός. Γι' αυτό και δεν έγινε. Δηλαδή το ξεκίνησα, αλλά δεν το τελείωσε. Τι ειδικότητα? Γυναικολόγος. Αλλά έκανα ένα μικρό λάθος. Πίστευα ότι οι γυναίκες πρέπει να εκδίνονται για μένα και όχι για να τις εξετάζω. Ο συνεργάτης μου διαθέτει πολύ χιούμορ. Πάντως, κύριε Σουμποτέο, σας διαβεβαιώ ότι είναι επαγγελματίας 100%. Καλά, δεν υπάρχει αμφιβολία. Αυτό φαίνεται. Και εκτός από την αμοιβή του γραφείου, θα έχεις και από μένα ένα πολύ καλό δώρο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Σουμποτέο. Πότε λέτε να ξεκινήσουμε? Το συντομότερο, ακόμα και από τώρα. Τώρα. Τώρα πρέπει να πάω σπίτι μου. Να ετοιμάσω τα πράγματά μου. Να ειδοποιήσω και τη μανούλα μου. Μένετε με τη μητέρα σας? Πάντα με τη μανούλα. Καλημέρα, Μανούλα. Καλώς τον, πού γύριζες πάλι? Όχι, γύριζα, μαμά. Όχι, γύριζα, το ψωμί μου έβγαζε. Ναι, κυνηγώντας ληστές και διαρρήκτες. Αυτή είναι η δουλειά μου, ρε Μάνη. Τι θέλεις να κυνηγάω, πεταλούδες? Ωραία δουλειά, ωραία δουλειά. Ιδιωτικός αστυνομικός. Κατάλαβα, εσύ θα προτιμούσες να ήμουν αστυνομικός του δημοσίου. Ασφαλώς, τουλάχιστον δεν τα κινδύνευες. Δεν θα κινδύνευα. Όχι, φυσικά. Έχεις δει ποτέ κανέναν κανονικό αστυνομικό της κανονικής αστυνομίας να κυνηγάει ληστές και διαρρήκτες? Οι άνθρωποι είναι λογικοί. Βαδίζουν δίπλα από τους διαδηλωτές και το πολύ πολύ να πάνε σε κανένα γήπεδο να σταθούν μπροστά στον προπονητή για να μην τον δίνουν οι φύλακες την ώρα που χάνει η ομάδα του. Βλέπω, μαμά, είσαι πολύ καλά πληροφορημένη. Μόνον εσύ ανακατεύεσαι με επικίνδυνες δουλειές και με κοψοκολλιάζεις. Διάβασες στις εφημερίδες για εκείνο το ληστή που έπιασες έξω από την τράπεζα. Και δεν είσαι υπερήφανη για μένα? Είμαι, δεν λέω, αλλά θα προτιμούσα να έκανες μια άλλη, πιο ήσυχη δουλειά. Όχι να κυνηγάς ληστές. Μωρέ, δεν θα παντρευτείς εσύ. Δεν θα κάνεις οικογένεια. Εντάξει, θα κάνω και από αυτό, εντάξει. Μωρέ, και ποια γυναίκα θα σ' αντέξει εσένα, Μην κοιτάς εμένα που είμαι μάνα σου. Άντε τώρα, έλα να σου βάλω να φας. Λίγο γρήγορα, μαμά, γιατί έχω και δουλειά. Τι δουλειά έχεις πάλι? Θα κυνηγάς λαθρέμπορους ή κακούργους? Αυτή τη φορά δεν θα κυνηγήσω ούτε λαθρέμπορους ούτε κακούργους. Θα γίνω babysitter. Πώς το είπες αυτό? Babysitter, πώς το λένε, θα γίνω παραμάνα. Πού? Σε μια βίλα στο ψυχικό. Και τι θα κάνεις στη βίλα στο ψυχικό? Θα φυλάω 2 παιδάκια και ένα κοριτσάκι. Από πού θα τα φυλάς? Από τον κακό λύκο. Τα φυλάω, ρε μαμά, να μην τα κλέψουνε. Είναι μεγάλα? Τα 2 αγοράκια 14 χρόνια είναι δίδυμα. Το κοριτσάκι είναι μεγαλύτερο. 15. Βάλε. 16. Βάλε. 16 και μισό. Λοιπόν, μαμά, για να μην κουράζω, το κοριτσάκι είναι 23 χρονών. 23 χρονών. Μάλιστα. Και θα φυλάς ένα κοριτσάκι 23 χρονών. Ναι. Εγώ 23 χρονών θύλαζα εσένα, ναι. Και τώρα τι να κάνουμε, μαμά. Επειδή το κοριτσάκι δεν έχει μωρό, να τη βάλουμε να φυλάσει εμένα, ναι. Σαν δεν τρέπεσαι, λιγάκι σεβασμό στη μητέρα σου. Και σεβασμό και αγάπη, δεν πιστεύω να έχει παράπονο, αλλά ώρες με βγάζει από τα ρούχα. Πώς το κάνουμε, η πελάτησα είναι η γυναίκα. Όχι αυτή, ο πατέρας της. Μας πληρώνει ένα σωρό λεφτά να του φυλάμε την οικογένεια. Κατάλαβα. Έλα, το νεράκι. Να πας, αγόρι μου, να πας, αλλά να προσέχεις.
Γιατί καμιά φορά ένα κοριτσάκι 23 χρονών... Ξέρω. Ένα κοριτσάκι 23 χρονών μπορεί να είναι πολύ πιο επικίνδυνο από 10 λίσταρχους μαζί. Ακριβώς. Εντάξει, μαμά. Το έχω υπόψη μου. Το έχω υπόψη μου. Αυτά είναι λεφτά. Όχι εμείς που βγάζουμε ψίχουλα, όχι και ξανάκτορος. Bonjour, monsieur. Qu'est-ce que vous voulez? Πρώτη φορά βλέπω μυρμήγκι με αλυσίδα. Qu'est-ce que vous voulez? Βουλέ... Άγνωστε βουλέ του κυρίου. Excusez-moi, je ne peux pas comprendre. Artificiel, permanente, ascenseur. Comment? Mr. Subboteo. Oh, monsieur Subboteo. Passez, s'il vous plaît. Merci. Ο γίγαντας πρώτα. Έλα, έλα. Ωραία το σκυλάκι σας. Πολύ ωραία. Attendez, s'il vous plaît. Monsieur, on vous demande. Καλώς ήρθες. Τι κάνετε, καλά? Ευχαριστώ, καλά. Έλα να σε γνωρίσω και στους δικούς μου. Από εδώ η γυναίκα μου, η κυρία Δέσποινα Σουμποτέου. Πώς είστε? Το μάτι του κέντρου του σύμπαντος στους διαλογισμούς σου, παιδί μου. Μα τι λέει, έχει τίποτα το μάτι? Όχι, μην δίνει σημασία με τα φυσικά δικά της. Κάνε ό,τι καταλαβαίνεις και πες ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ, κυρία μου. Εύχομαι και στο δικό σας μάτι. Καλό. Πάμε να σου γνωρίσω και τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας μου. Έλα. Η κόρη μου Τζέννη. Εδώ πραγματικά βγαίνει μάτι. Χαίρομαι πολύ, Δεσποινής. Εγώ δεν μπορώ να πω ότι χαίρομαι τόσο πολύ για την γνωριμία μας. Γιατί? Γιατί υποψιάζομαι ότι μαζί μου θα ασχολείστε πιο πολύ και αυτό δεν μου αρέσει καθόλου. Τι δεν σας αρέσει, δηλαδή? Που θα βρεθώ με babysitter στα 23 μου χρόνια. 22. 23, μπαμπά, σε λίγες μέρες. Εν πάση περιπτώσει, εύχομαι να τα εκατοστήσετε. Άλλωστε, η δουλειά μου είναι να σας προστατεύω, μην σας συμβεί τίποτα δυσάρεστο, ώστε να τα φτάσετε τα 100. Ό,τι δυσάρεστο θα μπορούσε να μου συμβεί, ήδη μου συνέβη. Κάνω πως δεν καταλαβαίνω για λόγους επαγγελματικής δεοντολογίας. Καλό, έλα από εδώ να σου γνωρίσω και τα αγόρια μου. Ο Νότης και ο Φώτης. Ο Νότης και ο Φώτης, μπράβο, κάνουν και ρήμα, ωραίο πείμα. Τι κάνεις? Γιατί, μανάρι μου, δαγκώνεις? Εσύ είσαι αληθινός αστυνομικός? Όχι, γιαλατζή, αγιοβασιλιάτικος που λένε. Μου αρέσει που θα παίζουμε κλασικές νόμους με ένα αληθινό αστυνομικό. Μπράβο. Και εμένα θα παίζουμε? Ναι, παίζουμε, αλλά δεν θα δαγκώνετε. Άλλωστε, η δουλειά της babysitter είναι να παίζει με τα παιδάκια. Καλό. Τη δική μας την babysitter τη γνώρισε στη Γαλλίδα. Πολύ αυτή καλό. που σου άνοιξε. Πολύ καλό. Πάμε τώρα να σου γνωρίσω και τον γκουρού μας. Γκουρού, έχετε και πίθηκο? Όχι, είναι ο διαλογιστής μας. Α, έχετε και από αυτό. Πάμε. Να και ο γκουρού μας. Σαν τον Κότζακ είναι. Μη σχολιάζεις. Ηρέμησε και σκύψε το κεφάλι. Γιατί, χάσατε τίποτα? Δεν πρέπει να το κοιτάμε. Δεν καταλαβαίνω, τρέπετε. Κάνε αυτό που σου λέω. Δεν μου λέτε, θα τον φυλάω κι αυτό, ναι. Τον Άγιο τον φυλάει το μάτι του σύμπαντος. Άντε πάλι με το μάτι. Γιατί Άγιος είναι ο Κύριος. Βεβαίως. Πέρασε από πολλά κάρμα και άγιασε. Τι του κάνει τώρα? Από πού πέρασε είπατε? Από κάρμα με τις σαρκώσεις. Ο Άγιος στην προηγούμενη ζωή του, γύρω στα τέλη του 1800, ήταν οδηγός σε τρόλεϊ. Σας παρακαλώ κυρία μου, με δουλεύετε. Τι 1800? Το 1800 δεν υπήρχαν τρόλεϊ, μόνο η καημένη Μπουμπουλίνα υπήρχε και πρωί βράδυ πήγαινε με το γάιδαρο. Είστε άπιστος? Όχι άπιστος δεν είμαι, αλλά χωρίς να θέλω να σας προσβάλλω, δεν είμαι και μαλάκας. Ο Άγιος στην προηγούμενη ζωή του δεν ζούσε εδώ. Πού ζούσε, στην Αίγινα? Σε άλλο πλανήτη. Α, κατάλαβα, τώρα έχουμε και εξωγήινο Άγιο. Τι μαθαίνει κανείς άμα γίνεται babysitter? Πού είσαι, μάγκα? Ρε Μόρτι! Μόρτι, πού είσαι κύριε Άγιε? Κοίταξε, φραχισμένο με έχει. Δεν αντιδρά καθόλου. Δεν δουλεύει. Δεν μπορεί, θα έχει πεσμένη μπαταρία. Τώρα βέβαια αυτός στην προηγούμενη ζωή δεν αποκλείεται να ήταν και κοφάλαλος. Ο Άγιος δεν χρειάζεται να μιλάει.
Επικοινωνούμε με το Άγιο Φως που εκπέμπει. Εκπέμπει. Ναι, εκπέμπει. Σε τι συχνότητα? 184 FM στέρεο. Και τι λέει? Εδώ ράδιο Άγιος. Εμένα με ηρεμεί και με ησυχάζει που η γυναίκα μου τη βρίσκει με τον Άγιο. Επικοινωνούν πνευματικά. Ναι, με το υπέρτατο φως και με το μάτι. Έχετε αντίρρηση? Όχι, όπως τη βρίσκει ο καθένας. Άλλος με το φως, άλλος με το μάτι. Το υπέρτατο μάτι. Μα δεν διαφωνούμε, κυρία μου. Ανέβα. Ορίστε. Και τώρα σκύψε. Τι έκανε, λέει? Να την πάρεις. Σας παρακαλώ, κυρία μου. Μπορεί να είμαι babysitter, αλλά εγώ τέτοιες δουλειές δεν τις κάνω. Δεν θέλεις να πάρεις την ευχή του Άγιου? Την ευχή του? Όχι, δεν μου χρειάζεται. Έχω την ευχή της μάνας μου. Λοιπόν, έλα τώρα να δεις στο σπίτι να κατατοπιστείς. Σε αυτούς τους χώρους δεχόμαστε και δίνουμε και τις δεξιώσεις μας. Δεν μου λέτε, κάνετε συχνά τέτοιες εκδηλώσεις? Κοινωνικές υποχρεώσεις. Και όταν όλοι αυτοί έρχονται εδώ πέρα, τρώνε κιόλας? Αλλήμωνο, μυστικούς θα τους αφήσουμε. Δεν μου λέτε, τρώει και ο εξωγήινος Άγιος? Ο Άγιος τρέφεται με το υπέρτατο φως. Ναι. Πάνω είναι οι κρεβατοκάμαρες των παιδιών, της Τζέννης, η δική σου, η δική μου κρεβατοκάμαρα και της γυναίκας μου. Με συγχωρείτε για την αδιάκριτη ερώτηση, αλλά θέλω να πω, δεν κοιμόσαστε μαζί? Όχι. Γιατί? Γιατί ο μπαμπάς έχει γκόμενα. Μη σου αστράψω καμιά ανάποδη. Πήγαινα πάνω στο δωμάτιό σου γρήγορα και δεν θα κατεβείς να σε φωνάξω. Ορίστε μας. Τα παιδιά έχουν χαλάσει με αυτά που βλέπουν από την τηλεόραση. Ξέρεις, κοιμάμαι μόνος μου για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι η γυναίκα μου ροχαλίζει. Όχι και ροχαλίζω. Ροχαλίζεις. Λίγο. Καθόλου λίγο. Σαν τζάμπο που απογειώνεται. Ο δεύτερος λόγος, ομολογουμένως, είναι δικό μου φταίξιμο. Είμαι υπνοβάτης. Υπνοβάτης? Ναι. Καμιά φορά δηλαδή τα βράδια σηκώνομαι και περπατάω στο σπίτι. Κοιμισμένος? Βέβαια, δεν έχεις δει πως βαδίζουν οι υπνοβάτες. Έτσι. Μα καλά, και δεν υπάρχει κάποιος να σας ξυπνήσει κοιμισμένον άνθρωπο? Δεν ξυπνάνε τον υπνοβάτη ποτέ έτσι απότομα, μπορεί να πάθει τίποτα. Τον υπνοβάτη, αγαπητέ μου, τον ξυπνάνε μόνο με τραγούδια. Τι τραγούδια? Ελαφρολαϊκά, οτιδήποτε. Εγώ ξέρω μερικά τραγούδια του Πάριου. Λιγάκι φάλτσος είμαι, αλλά άμα σας βλέπω έτσι, θα σας ρίχνω το κόκκινο γαρίφαλο να ξυπνήσετε. Όχι, δεν χρειάζεται να με ξυπνήσεις. Κάνω τη βόλτα μου και ξαναγυρίζω στο κρεβάτι μου όπου συνεχίζω τον ύπνο μου. Μπράβο, πολύ ωραία. Τώρα επειδή μπερδεύτηκα λιγάκι, να ανακεφαλαιώσουμε. Εκτός από εσάς και τη γυναίκα σας και τα παιδιά, ποιος άλλος κοιμάται πάνω? Εγώ, αν δεν έχετε καμία αντίρρηση. Γιατί να έχω αντίρρηση? Γιατί καμιά φορά οι babysitters διαλέγουν και τα δωμάτια των παιδιών που φυλάνε. Σας παρακαλώ, Δεσποινής. Σας παρακαλώ, νομίζω ότι παραγνωριστήκαμε. Έτσι και με ξαναπείτε babysitter, σκόνομαι και φεύγω από εδώ μέσα. Τζένι. Καλά, συγγνώμη. Έχετε την καλοσύνη να μου δείξετε το δωμάτιό μου? Ευχαριστώ, βεβαίως. Έλα, Τζένι, πάμε να δείξουμε το δωμάτιο του Γιώργου. Ορίστε, ladies first. Αυτό είναι το δωμάτιό σου. Ακριβώς δίπλα στο δωμάτιο της κόρης μου. Αλλά από εδώ μπορείς να ελέγχεις ολόκληρο το σπίτι. Έλα να το δεις και να σου πω και το πρόγραμμά σου. Δεν έχω αντίρρηση. Όλο το βράδυ μπορείς να έχεις το νου σου στο σπίτι. Είναι η ώρα που χτυπάνε οι διάφοροι τρομοκράτες κλπ. Αλλά μόλις χαράζει μπορείς να κοιμάσαι. Την ώρα αυτή δεν συμβαίνει απολύτως τίποτε. Θα κοιμάσαι λοιπόν και θα ξεκουράζεσαι. Ευχαριστώ πολύ. Μέχρι τις 7 το πρωί. Σοβαρά? Δηλαδή όλοι και όλοι μια ωρίτσα? Ναι, δεν χρειάζεται περισσότερο. Βέβαια. Ο πολύς ύπνος ρίχνει τον άνθρωπο. Ακριβώς. Μετά θα παίρνεις το πρόγευμά σου και θα πετάς τα παιδιά στο σχολείο. Μάλιστα, να τα πετάω. Και μετά θα γυρίζεις στο σπίτι. Και θα κοιμάμαι. Όχι βέβαια. Θα πετάς εμένα στο γραφείο. Γιατί είδες τι συμβαίνει το πρωί με τους τρομοκράτες. Το πρωί καθαρίζουν τους επιχειρηματίες. Άρα λοιπόν αυτή την ώρα θέλω την προστασία σου. Κατάλαβα. Θα με πετάς λοιπόν στο γραφείο. Ωραία, να σας πετάω και σας. Και μετά θα γυρίζεις στο σπίτι. Και θα κοιμάμαι. Όχι βέβαια. Από εκείνη τη στιγμή αναλαμβάνεις την Τζέννη. Σε παρακαλώ, μπαμπά. Είπα και δεν θέλω αντίρρηση. Αναλαμβάνεις λοιπόν την Τζέννη και τη συνοδεύεις στο πανεπιστήμιο. Τι ώρα? Όποια ώρα θέλει η Τζέννη. Ελληνικά πανεπιστήμια είναι αυτά. Τις ώρες τις καθορίζουν οι φοιτητές, όχι οι καθηγητές. Αν φυσικά γίνονται μαθήματα και δεν υπάρχει απεργία ή κατάληψη της σχολής. Με συγχωρείτε, συμμετέχετε και στις καταλήψεις των σχολών Δεσποινής Τζέννη? Καμιά φορά. Έχει πλάκα, μ' αρέσει. Ωραία, τότε θα την καταλαμβάνουμε μαζί τη σχολή. Ο μπαμπάς είναι λίγο υπερβολικός. Στο πανεπιστήμιο δεν έχω κανένα κίνδυνο, είναι όλοι φίλοι μου. Δεν έχω κανένα πρόβλημα.
Το πρόβλημα είναι ότι δεν πατάει και πολύ συχνά στο πανεπιστήμιο. Συγχωρείτε, δεν πατάτε καθόλου στο πανεπιστήμιο? Μην πάθω καμία υπερκόπωση. Κάνα και τα πρωινά τι κάνετε? Πηγαίνω στην καφετέρια μαζί με τους φίλους μου, πηγαίνω στον Όμιλο Ιππασίες, πάω στο τένις. Περνάω κάπου από το πανεπιστήμιο. Από το πανεπιστήμιο, για να πάρετε την παρέα και να πάτε στο τένις. Κάπως έτσι. Τσάου. Τσάου. Σε όλα αυτά τα σημεία, όπως καταλαβαίνεις, σαν καλός επαγγελματίας που είσαι, χρειάζεται κάποιος να την προσέχει. Κατάλαβα. Και αυτός ο κάποιος είμαι εγώ. Ακριβώς. Θα παίρνεις λοιπόν την Τζέννη και θα τη φέρνεις στο σπίτι. Και ύστερα θα κοιμάμαι. Όχι βέβαια. Τα παιδιά. Ξέχασες τα παιδιά. Βέβαια. Τα παιδιά. Ξεχνιούνται τέτοια διαβολάκια, έτσι. Θα περνάς από το σχολείο, θα παίρνεις τα παιδιά και θα τα φέρνεις στο σπίτι. Και ύστερα θα κοιμάμαι. Όχι βέβαια. Εμένα. Ναι. Με ξέχασες εμένα. Πού θα με αφήσεις έτσι απροστάτευτο? Σωστά. Πρέπει να σας προστατεύω κι εσάς, έτσι. Βέβαια. Θα περνάς λοιπόν. Θα με παίρνεις από το γραφείο, θα με φέρνεις στο σπίτι και μετά το απογευματάκι θα ξεκουράζεις σε κανένα 2 ωρίτσες και το βράδυ θα αρχίζει η βραδινή σου δουλειά. Λέτε να τα αντέξω. Βεβαίως, δεν υπάρχει αμφιβολία. Μπορώ να πάω στο δωμάτιό μου να φτιάξω τα πράγματά μου? Βεβαίως, βεβαιότατα, και θέλω να αισθάνεσαι άνετα σαν να είναι δικό σου το σπίτι. Ευχαριστώ πολύ. Δεν μου λέτε το δωμάτιο έχει τηλέφωνο? Έχει. Βεβαίως. Ευχαριστώ πολύ. Να πας. Κύριε Διευθυντά, εσείς, καλημέρα, Γιώργος εδώ. Δεν μου λέτε, έχετε κανένα προηγούμενο μαζί μου, κύριε Διευθυντά? Γιατί το λέω, ήταν ανάγκη να μ' ρίξετε σε αυτή την οικογένεια των τρελών. Τι τρελών δηλαδή, εδώ πέρα γίνεται το σως. Και παιδιά τρελά, τι παιδιά δηλαδή, αυτά είναι κροκοδιλάκια. Μου τραβήξανε μια διαγωνιά στο χέρι, με ξεράνανε. Γιατί κύριε Διευθυντά, δεν υπήρχε μια άλλη δουλειά να μου δώσετε? Καμία χρηματαποστολή, τίποτα τρομοκράτες, λαθρέμπορους ναρκωτικών, όλους αυτούς τους μασάω. Εδώ πέρα όμως, πώς θα τα βγάλω πέρα με τον εξωγήινο Άγιο? Και να ήτανε μόνον αυτό. Ιδιωτικός αστυνομικός είναι. Τότε πρέπει να προσέχουμε. Αλλά άκουσέ με. Ναι. Η δουλειά θα γίνει οπωσδήποτε. Εννοείται. Έχεις πάνω στο πιστόλι? Έχω. Είναι μαγνούμ 45? Όχι. Και πώς θα τα βγάλεις πέρα μόνος μου όλη τη συμμορία? Μη σε νοιάζει, άμα είμαι εγώ εδώ δεν κουνιέται φίλο. Πάμε. Εντάξει τα παιδιά. Εντάξει. Μπράβο. Θα με πετάξεις και εμένα στο γραφείο? Βεβαίως. Ωραία, κοίταξε να δεις Γιώργο. Εκεί απέναντι σε αυτό το αυτοκίνητο είναι 2 μέσα. Πρόσεχε τους λιγάκι. Τους ξέρετε? Ναι, είχαμε παλιά κάτι παρεδώσει. Κατάλαβα. Περάστε. Ευχαριστώ. Είσαι πολύ καλός, Καλά τώρα, είμαι και ο πρώτος καβαλάρης. Θα με κεράσεις κάτι, θα σε κεράσω, διψάω. Θα σε κεράσω, μισό λεπτό να ηρεμήσω τ' άλογο. Σουτ με, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Πάμε να σε κεράσω. Αφρίζουσα. Σε κούρασε σήμερα, Δεν βαριέσαι, δουλειά μου είναι. Θες να κάνουμε μια συμφωνία? Να την ακούσω. Μη πόλεμο. Να μ' αφήσεις επιτέλους στην ησυχία μου. Σταμάτα να με παρακολουθείς, δεν το αντέχω. Και κοίτα, δεν θα πω τίποτα απολύτως στον πατέρα μου. Ξέχνα τη συμφωνία, Νταβός δεν υπάρχει. Μα δεν σε χρειάζομαι, δεν καταλαβαίνεις, θα βγάζω πέρα μόνη μου. Έτσι νομίζεις? Έτσι είναι. Μεγάλη ιδέα έχεις για τον εαυτό σου. Ξέρω πολύ καλά τον εαυτό μου. Μου έχεις γίνει στενός κορσές και ιδιαίτερα τα βράδια.
Γιατί ιδιαίτερα τα βράδια? Γιατί τότε βγαίνω με τις παρέες μου. Έχεις πολλές παρέες? Αρκετές. Δεν μου λες τίποτα το σοβαρό? Και σοβαρά είμαστε τώρα. Απλά όταν θέλω να πάω να χορέψω, διαλέγω ένα συνοδό χορευταρά. Όταν θέλω να κάνω κοσμική εμφάνιση, διαλέγω κάποιον που να ασχολούνται τα περιοδικά μαζί του. Και όταν θέλω να παίξω τένις, διαλέγω ένα παιχταρά. Και όταν θέλει ποιον διαλέγεις? Δεν κατάλαβα την ερώτηση. Λέω, όταν θέλει ποιον διαλέγεις? Εσένα πάντως αποκλείεται να σε διαλέξω. Άκουσε κοριτσάκι μου, και να με διάλεγες δεν θα δεχόμουν εγώ. Δεν γουστάρω, δεν το κατάλαβες. Έλατε. Στάσου, να σου πω. Άκουσα καλά. Καλά άκουσες. Δεν θα δεχόσουνα. Είναι δυνατόν? Φαίνεται πως είναι. Γιατί έχω τίποτα πάνω που δεν σου πάει, που δεν σου αρέσει? Όχι, γενικά καλή είσαι, δεν έχω αντίρρηση. Τρώγεσαι, αλλά... Αλλά τι? Πώς να σου πω, δεν είσαι ο τύπος μου. Δεν μου τη δίνεις. Γεια σου, κοριτσάκι. Να σου πω, πάρε αυτό. Λοιπόν, τελειώσαμε. Νομίζω ότι είναι ώρα για ύπνο, Εγώ δεν ριστάζω. Ούτε εγώ. Και τι θέλετε να κάνετε? Θα παίξουμε κλέφτες και αστυνόμους. Να ο αστυνόμους. Εμείς θα είμαστε οι κλέφτες και θα μας κυνηγάει. Άγιε, ρίξτε το υπέρτατο φως να ησυχάσουν. Φοβάμαι, μαντάμ, ότι με το υπέρτατο φως δεν γίνεται τίποτα. Αλλά με μία σφαλιάρα όλα θα ημεράσουν. Ωραία μου, Γιώργο. Καληνύχτα, αγαπητή. Καληνύχτα. Ελπίζω να κοιμηθείς καλά. Και εσύ, δεν έφαγες πολύ απόψε και δεν θα έχεις υπνοβασίες, ελπίζω. Πάμε, Άγιε. Καληνύχτα σας. Άντε, στο καλό σας. Καληνύχτα, Άγιε. Καληνύχτα σας. Bonne nuit, Germaine. Bonne nuit, monsieur Suboté. Άντε, σηκωθείτε, παιδιά. Καληνύχτα, γιατί το πρωί δεν θα έχετε σε οικομό. Καληνύχτα, Τζένι. Καληνύχτα, μπαμπά. Και φρόνημα, Και να άθελα. Γιώργο μου, καληνύχτα. Πάω να πέσω κι εγώ γιατί είμαι πτώμα. Καληνύχτα, κύριε Σουμποτέ. Αφήστε, μην κουράζετε, θα τα σβήσω εγώ. Σε ευχαριστώ. Καληνύχτα. Σε είδα, σήκω! Είμαι φορμαρισμένος απόψε. Μη κουνιέσαι! Για σας τους η χάτα. Κάτσε φρόνημα, μωρή, μη σου φυτέψω κάνω ποντίκι. Άντε! Πού πας εσύ? Chez ma chambre. Τι είπες? Δωμάτιό μου, faire dormir. Α, κοιμηθείς? Oui. Φοβάσαι τη νύχτα? Θες να κοιμηθούμε μαζί? Je peux pas comprendre. Α, δεν ξέρεις, εντάξει, όλο κόπρα να μου ρίχνεις. Bonne nuit, monsieur. Καλά τώρα. Έχει γούστα το κορίτσι. Εντάξει, ευχαριστώ. Παίρνω το χαπάκι μου και σε λίγο θα είμαι 4. Καλά νύχτα. Ευχαριστώ. Τι κάνετε τώρα, είπαμε να κοιμηθείτε. Ορίστε, σας παρακαλώ. Πέστε για ύπνο. Ορίστε, και εσύ, τι περιμένεις? Άντε, ύπνο είπαμε. Το είπε και ο πατέρας σας. Άντε, μπράβο. Έτσι, μπράβο, καλά παιδιά.
Έτσι, μπράβο. Αλλά ξέχασα, αυτός δεν μιλάει. Μπα, τι βλέπω Άγιε. Το ρίξαμε στη μάσα. Και εγώ νόμιζα ότι τρεφόσουν μόνο με ρίζες και μήλα. Βλέπω ωραία πράγματα, χαπιάρια, μπέικον, ελιές, τυριά, ροκφόρ, φούντι, σαμπάνια, τρως καλά. Και εγώ νόμιζα ότι τρεφόσουν μόνο με το υπέρτατο φως. Δεν λες, Αγίε, από τ' άλλο πώς πας, τ' άλλο. Αλλά ξέχασα, ναι, βέβαια, με το κουκουλοτόνι. Που δεν μ' αρέσεις καθόλου. Εντάξει, καθόλου δεν μ' αρέσεις. Ναι, ρίξε μέσα σου. Φύλακα, άγγελέ μου, στην κοπάνιση. Μη με ψάξεις γιατί δεν θα με βρεις. Θα γυρίσω πρωτού ξημερώσει. Τζένι. Τζένι! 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 Γεια σου, μαμά. Καλώς τον. Πώς από εδώ τέτοια ώρα? Ήρθα να αλλάξω γιατί εχθές βράχηκα. Έβρεχε, δεν το πήρα ήδη σπιδάκι. Έξω δεν έβρεχε, μέσα έβρεχε. Τεχνητή βροχή, κατάλαβα. Τι είναι αυτό πάλι? Είναι μια ειδική εφεύρεση των παιδιών της οικογένειας. Δεν κατάλαβα, αλλά θα είναι διαβολάκια όμως, Διαβολάκια δεν λες τίποτα, μαμά. Ζωή να έχουνε. Και το κορίτσι της οικογένειας των 23 χρονών. Αυτή είναι διαβολάκι με αγγελικό πρόσωπο. Κατάλαβα. Τσιμπημένος, Όχι, δα. Τσιμπημένος. Άλλωστε εσύ το είπες, ότι ένα κορίτσι 23 χρονών είναι πιο επικίνδυνο από πολλούς ληστές μαζί. Όχι, μαμά, δεν την μπορώ ούτε εκείνη ούτε τους άλλους της οικογένειας. Θα φύγω. Πώς θα φύγεις? Τι πώς θα φύγω? Θα πάω στο διευθυντή και θα του πω να μου αναθέσει άλλη αποστολή. Δεν τους μπορώ. Πώς το λένε? Είναι όλοι τους τρελοί. Καλά, παιδάκι μου, δουλειά σου είναι, εσύ ξέρεις. Τώρα άστα δικά μου. Εσύ είσαι καλά? Λιγάκι στενοχωρημένη. Γιατί? Τι συμβαίνει? Ήρθε το χαρτί από την εφορία για το φόρο κληρονομιάς για το σπίτι. Είναι η τελευταία δόση και είναι αρκετά λεπτά. Έτσι. Και δεν έχουμε. Πού να τα βρούμε? Κατάλαβα. Αυτό είναι η γκίνια που λένε. Το ένα πρόβλημα πάνω στ' άλλο. Ήρθανε καλώς την babysitter. Μην ξηγέσαι έτσι. Τουλάχιστον περνάς καλά. Μάθαμε ότι η πιτσιρίκα του σπιτιού είναι μανούλη. Αν χρειαστείς βοηθό, εδώ είμαι εγώ. Σοβαρά. Κούκλα είσαι. Δεν μου λες τώρα μέσα είναι ο διευθυντής? Μέσα είναι. Πριν από λίγο πέρασε και ο δικός σου. Ποιος δικός μου? Ο Σουμποντέο. Μπα, τι ήθελε? Να ξέρω. Γεια σου. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα σας. Θέλεις τίποτα? Ναι, κύριε Διευθυντά. Θέλω να σας παρακαλέσω να μου αλλάξετε αποστολή. Γιατί? Τι γιατί? Δεν μπορώ να κάνω πια την babysitter. Εδώ μου κάνουν πλάκα και οι συνάδελφοι. Στο σπίτι δεν σου φαίνονται καλά? Καλά, τι καλά. Μέχρι τεχνική βροχή έφαγα στο κεφάλι. Ναι, μου το είπε πριν από λίγο Σουμποντέο. Ήταν εδώ? Ναι, το έμαθα ότι πέρασε. Μου είπε να σου ζητήσω συγγνώμη εκ μέρους του και να σου δώσω αυτό. Τι είναι αυτό? Μια επιταγή έξτρα από την αμοιβή σου. Και θα έχεις κι άλλα τέτοια πολλά. Λοιπόν, επιμένεις ακόμα στην παρέτησή σου? Κύριε Διευθυντά, σας έχει έρθει ποτέ χαρτί από την εφορία για κληρονομιά? Όχι. Εμένα όμως μου ήρθε. Δηλαδή, όχι ακριβώς για μένα. Ακόμα χειρότερα. Για τη μανούλα μου. Καταλαβαίνω.
πάω να συνεχίσω την αποστολή μου σαν babysitter. Μπράβο. Αλλά πού είσαι, θα έχουμε κι άλλα τέτοια. Βέβαια. Εντάξει. Γεια σου, αγόρι μου. Νάτος πάλι. Ποιος? Ο τύπος που σου έλεγα. Ο αστυνομικός? Ναι, το καθήκον. Νόστιμος είναι. Δεν λέω. Καλός. Καλά. Χθες το βράδυ έγινε μια πλάκα. Τι πλάκα? Έβαλα τα αδέρφια μου και τον κάνανε μουσκεμα. Και εγώ βέβαια ξέφυγα. Καλά, θα έχει γίνει έξω φρενών. Και εμένα τι με νοιάζει. Και με ποιον βγήκες εχθές? Με τον Τάκη, πήγαμε σε μια δίσκο. Λοιπόν, εγώ για να σου πω την αλήθεια, θα προτιμούσα να πέρναγα το βράδυ μου με αυτόν εδώ τον μπάτσο. Ναι. Είναι πολύ πιο όμορφος από όλους αυτούς τους λελέδες που κυκλοφορούν. Τι λες? Λοιπόν, θα ήθελα να μου το γνωρίσεις. Γιατί, τι να τον κάνεις? Και σένα τι σε νοιάζει? Μπορεί κάποια στιγμή να χρειαστεί να φυλάει και εμένα. Λοιπόν, θα μου το γνωρίσεις? Καλά. Και τώρα τι κάνουμε? Προς το παρόν, δεν βλέπω να γίνει η απαγωγή της κόρης. Δεν βλέπεις πως την παρακολουθεί συνέχεια. Χθες το βράδυ την κοπάνισε όμως. Ήτανε μία ευκαιρία για μας, αλλά δεν την εκμεταλλευτήκαμε. Τώρα τι κάνουμε? Λέω να δοκιμάσουμε τα αγόρια. Παιδιά του δεν είναι κι αυτά. Πιστεύω να συγκινηθεί και να μας δώσει τα λίτρα. Κι εγώ το πιστεύω. Πολύ μ' αρέσει η δουλειά σας. Ναι, όλες οι δουλειές είναι όμορφες, από μακριά βέβαια. Εγώ όταν ήμουν μικρός, ξέρετε τι ήθελα να γίνω? Τι θέλατε? Φούρναρης. Φούρναρης? Έλα. Ναι, φούρναρης. Μου την έδινε. Όταν με έστειλε η μητέρα μου στο φούρνο να πάρω ψωμί και έβλεπα το φούρναρι με εκείνο το μεγάλο, το μακρύ του, το φτιάρι, που το έβγαζε. Το έβγαζε, το ξανάμπασε, το ξανάβγαζε στο φούρνο. Δεξιά τα λαδερά, αριστερά τα γιουβέτσια. Πολύ μου την έδινε. Λέω, μαμά, θέλω να γίνω φούρναρης. Με τα πολλά, ο φούρναρης με πήρε βοηθό του. Στην αρχή ωραία ήταν. Του πήρα το μακρύ του, το μεγάλο του, το φτιάρι. Και το έβγαζα, το έβγαζα, το έβγαζα, το έβγαζα. Δεξιά τα λαδερά, αριστερά τα γιουβέτσια. Στο τέλος, γιουβέτσι, λαδερό γιουβέτσι, βαρέθηκα. Έτσι λέτε να βαρεθώ κι εγώ αν ποτέ αποφασίσω να γίνω ιδιωτικός αστυνομικός? Ποιος ξέρει? Καλέ, μην την ακούτε. Άλλωστε ο μπαμπάς της την προορίζει για διάδοχος επιχειρήσεις του. Έχει πολλά λεφτά. Ναι. Όχι πιο πολλά από μένα όμως. Για να σου πω. Εγώ να σου πω. Σας παρακαλώ, κορίτσια, τώρα δεν θα μαλώσουμε για τα λεφτά. Θα το βρούμε. Εγώ είμαι της γνώμης. Ναι. Τι κοσκοτάδες τη Βαρδινογιάννητας. Δεν λέω και οι δυο σας είστε πλούσιες. Ο Θεός να σας έχει καλά, να τα χαρείτε. Εμένα όμως τι με νοιάζει. Πώς θα τα χαρούμε μόνες μας? Καλά σου λέει μόνες μας. Ελάτε βρε κορίτσα, μην μου το παίζετε τώρα μοναχικές καρδιές. Κάθε βράδυ ένα μάτσο συνοδούς έχετε. Ποιοι αυτοί, οι Φλόροι? Φλόροι, Περίπου. Δεν ξέρετε πόσοι λίγοι πραγματικοί άντρες έχουν μείνει σήμερα. Λίγοι. Γιατί οι υπόλοιποι τι γίνανε? Τους πάτησε το τρένο? Δεν ξέρω τι τους πάτησε, πάντως πάει, χαλάσανε. Τους έφαγε η κοινωνία. Αν δεν έχουν γίνει αδελφές. Αδελφές, σοβαρολογείτε κορίτσα. Δηλαδή δεν υπάρχει άντρα σήμερα που να διαθέτει φτιάρι. Πώς το λένε, μία μέσα, μία έξω. Κανένας. Γι' αυτό σας λέω, όταν μια κοπέλα της ηλικίας μου βρει έναν αληθινό, πραγματικό άντρα, κάνει οτιδήποτε για να μην τον χάσει. Μην κοιτάτε την Τζέννη. Η Τζέννη έχει τα φλερ της. Ενώ εγώ είμαι τελείως ελεύθερη. Ελεύθερη και διαθέσιμη. Δεν κατάλαβα, τι διαθέσιμη. Και ο Μάκης? Ο Μάκης πάει. Τον σχόλασα. Άμα θες τον χαρίζω. Μου χαρίσεις εσύ το Μάκη, δεν είμαστε καλά. Σας παρακαλώ κορίτσα, είπαμε δεξιά τα λαδερά, αριστερά τα γιουβέτσια. Το είπαμε αυτό. Θα μου μιλήσετε τώρα για την συναρπαστική δουλειά σας? Ναι, δεν λέω. Πολλές φορές είναι συναρπαστική. Ειδικά όταν κυνηγάμε τίποτα. Ληστές, λαθρέμπορους, διεθνείς πύρες. Τόσο αληθινά το έπαιξα, τα θράψματα. Βέβαια, άλλες φορές γινόμαστε ρεζίλοι των σκυλιών. Δηλαδή, τι ρεζίλοι των σκυλιών γίνεστε? Όπως συμβαίνει με την οικογένεια της Εσπινίδας από εδώ πέρα, που κάνω την babysitter, την παραμάνα. Ξέρεις τι είναι για έναν άνθρωπο σαν και εμένα, με το δικό μου δυναμικό, να παίρνω κάθε βράδυ τα παιδάκια, να τα πηγαίνω στην τουαλέτα, να κάνουν τσίσα τους, να τα σκουπίζω, να τα βάζω στο κρεβάτι να κοιμηθούν, να προσέχω τον Άγιο Γιόγκη, μη φάει το χαβιάρι από το ψυγείο, να προσέχω και τη Δεσποινίδα, που μου κάνει και πλάκες. Μάλιστα μια φορά μου το έσκασε. Να προσέχω και τον πατέρα σου, τον Υπνοβάτη.
Καλέ, ποιον υπνοβάτη. Καλέ, αυτός πάει και βρίσκει τα βράδια την υπηρέτρια. Σοβαρά? Ναι. Καλά που μου το πες. Άσε, θα τον φτιάξω εγώ. Δηλαδή, πώς θα τον φτιάξεις? Άσε. Έχω σκεφτεί ένα μεγαλοφιές σχέδιο. Θα δεις. Από σένα όλα τα περιμένω. Και δεν μου λέτε, κάθε βράδυ αυτή τη δουλειά κάνετε? Στις αρχές ναι. Μετά κουράστηκα και παρακάλεσα το διευθυντή μου να με αντικαταστήσει μια φορά τη βδομάδα να κάνω κι εγώ το ρεπό μου. Και θα το κάνετε? Θα το κάνω σε 2 μέρες. Βραδινό θα είναι. Θαύμα. Να σας πω. Ευχαριστώ. Θα θέλετε να το κάνουμε μαζί? Το ρεπό σας. Ξέρετε, θα ήθελα πολύ να με συνοδεύσει ένας αληθινός James Bond σε μια νυχτερινή μου έξοδο. Και ξέρετε, τα έξοδα όλα δικά μου. Ευχαρίστως, αλλά θα προτιμούσα τα έξοδα να είναι δικά μου. Σας παρακαλώ, τη δεύτερη φορά. Την πρώτη φορά, εγώ σας κάλεσα. Κι εγώ? Θα σε καλούσα και σένα, Χρυσή μου, αλλά δεν θέλω να σε απασχολήσω από τις παρέες σου. Λοιπόν... Από εδώ, κύριε Σουμποτέο, ένας εξαίρετος συνάδελφος, ο αντικαταστάτης μου, μαθητής μου, πήρε το στυλάκι μου. Ναι, βρε παιδί μου, δεν υπάρχει αντίρρηση, αλλά πώς να σου πω, εσένα σε έχουμε συνηθίσει, νιώθουμε σιγουριά. Όχι, κύριε Σουμποτέο, μην ανησυχείτε. Πώς να σας πω, είναι σαν να είμαι εγώ. Άλλωστε, αύριο εγώ εδώ θα είμαι πάλι. Δεν μου λες, Γιώργο, εξήγησε στον συνάδελφό σου ότι καμιά φορά είμαι υπνοβάτης τη νύχτα και περπατάω. Μην ανησυχείτε, κύριε Σουμποτέο, του έχω εξηγήσει τα πάντα για την οικογένειά σας. Θέλω να μας έχετε εμπιστοσύνη. Το Group 69 σας εγγυάται. Σήμερα είναι η ευκαιρία. Γιατί? Δεν βλέπεις, λείπει ο κανονικός μπάτσος. Άλλος κάνει την τεντά. Τότε πώς θα τον ρίξουμε το καινούριο? Άσε, θα δεις. Ξέρεις κι εσύ τόσο γρήγορα πιστόλι σαν τον Γιώργο? Τα καταφέρνω κι εγώ. Ξέρεις και καράτε? Αρκετά. Θα μας μάθεις μόλις γυρίσουμε από το σχολείο? Θα σας μάθω και βέβαια θα σας μάθω. Έτσι θα σας αφήσω. Παρακαλώ. Του κυρίου Σουμποτέου το σπίτι εδώ είναι? Μάλιστα, εδώ. Έχετε την καλοσύνη να του φάτε αυτό το φάκελο γιατί του έπεσε το ανθρώπου. Γιατί όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα μου κάνετε όμως μια χάρη να κρατήσετε λίγο τα παιδάκια. Βεβαίως. Ευχαριστώ πολύ. Παιδάκια, έρχομαι έτσι, μην ανησυχείτε, πάω να το βάλω και έρχομαι. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Τα παιδιά! Χριστέ μου, τα παιδιά! Τα παιδιά! Τα παιδιά! Τα παιδιά! Χριστέ μου! Τα παιδιά! Τα παιδιά! Τι να συμβαίνει? Τίποτα μάλλον. Κάποιος φίλος του τηλεφώνησε στη Τζέννη να πάνε κι αλλού. Εκτός αν σε ενδιαφέρει τόσο πολύ η Τζέννη που δεν μπορείς να κάνεις στιγμή μακριά της. Όχι, δεν είναι αυτό. Τότε τι είναι, επαγγελματική συνήθεια ή τίποτα άλλο? Πώς φαίνεται ότι θες να γίνεις αστυνομική, ναι. Στην ανάκριση είσαι ξουράφι. Γιώργο, πάμε γρήγορα στο σπίτι. Γιατί, τι έγινε? Κάποια πήγαν τα δέρδια μου. Πω. Ανησυχείς και εσύ για τα παιδιά, Όχι, για τους απαγωγείς. Έλα, πάμε. Τι έγινε? Μαμά? Τα παιδιά μου κλέψαν τα γελούδια μου. Ελάτε τώρα, δεν θέλω υπερβολές, θα θυμώσει και ο Άγιος. Μπορείτε να μου πείτε συγκεκριμένα τι έγινε? Την είχαν αισθημένη. Τα συνόδευε ο αντικαταστάτης σου και του τα κλέψανε μέσα από τα χέρια. Ποιοι? Υποψιάζομαι ποιοι. Ευρώς. Τι κάνεις, Δημητράκη? Ποιος είναι στο τηλέφωνο? Όχι, να μην θυμόμαστε και τους παλιούς καλούς φίλους, Δημητράκη. Τα παλιά συνεταιράκια. Εσύ σε Σταύρο. Τι θέλεις? Εσύ έκανες τη δουλειά? Εγώ βέβαια, με το μήνα παρέα. Λοιπόν, άσε τα λόγια και λέγε τι θέλεις.
τίποτε περισσότερο από το μερίδιό μας. Ξέρεις εσύ, εάν σε 24 ώρες δεν μας δώσεις τα λεφτά, τα αγοράκια σου θα υποφέρουν πολύ. Και άκουσέ με, είναι κρίμα, γιατί είναι πολύ συμπαθητικά. Πες μου, πού μπορώ να σας βρω να συνεννοηθούμε? Θα σου τηλεφωνήσουμε πάλι εμείς. Και άκουσέ με, όχι μπερδέματα με αστυνομίες, γιατί θα την πληρώσουν τα παιδιά. Και είναι κρίμα, είναι κρίμα, πολύ κρίμα, Δημητράκη. Το περίμενα. Τι έγινε? Τα πήγαγαν οι παλιοί μου συνεργάτες. Θεέ μου, θα με πιάσει ιστερία! Και τώρα τι κάνουμε? Να ηρεμήσετε. Για να τους εντοπίσουμε, πρέπει πρώτα να παγιδεύσουμε το τηλέφωνο. Τι άλλο σκέφτεσαι να κάνεις? Και δεύτερο, θέλω να μάθω από τον πατέρα σου ορισμένες λεπτομέρειες για τους πρώην συνεργάτες του. Δεν μου λέτε, παιδιά, πεινάτε? Ναι! Πεινάμε! Πάμε να τους φέρουμε κανένα σάντουιτς. Πάμε. Ωραία. Κοίτα, τι είναι αυτό? Κόλλα, θα τη βάλω στις καρέκλες να κολλήσουν. Μπράβο! Θα σπάσουμε μεγάλη πλάκα! Βάλε, μην την κουνεύεσαι, βάλε! Άγιε, πλύντε καμιά φορά τα πόδια σας. Με πήρε το Άγιο Μύρος. Αχ, τα αγγελούδια μου! Λέτε να τα βασανίσουν. Δεν μπορώ να το φανταστώ. Δεν μου λέτε, παιδάκια, να δούμε λίγο τηλεόραση? Να δούμε! Τι προτιμάτε? Να δούμε κανένα αστυνομικό. Αν έχει αστυνομικό. Εσύ, τι να κάνεις? Τι κάνουμε? Άσθμα, εισπνοές κάνει. Τα αγγελούδια μου! Θα έχουν γίνει μουσκεμα από την αγωνία τους. Δεν νομίζω. Άλλοι θα έχουν γίνει μουσική. Μα γιατί δεν τηλεφωνούν? Θα τηλεφωνήσουν μια και καλή. Αν ζουνε δηλαδή. Αν ζουν! Αν ζουν τα παιδιά μου! Όχι, αν ζουνε οι απαγωγείς. Δεν τους παίρνεις τηλέφωνο να ζητήσουμε τα λίτρα? Πόσα λες να ζητήσω? Ζήτα 5 εκατομμύρια. Αλλά εάν δεις ότι κάνουν τους δύσκολους, κατέβα πιο κάτω. Εσύ, τι καπνός είναι αυτός? Λες να μας έβαλα φωτιά στο σπίτι? Κάτι μου λέει ότι σε λίγο θα χτυπήσει το τηλέφωνο. Να το! Ο Άγιος τους έστειλε το υπέρτατο φως και τους έκανε να τηλεφωνήσουν. Για το τηλεφώνημα δεν νομίζω. Τώρα το τι ρίχνει ο Άγιος, αυτό το ξέρετε εσείς. Αφήστε, θα διαπραγματευθώ εγώ μαζί τους. Λέγεται? Το σουποτέο ήθελα. Ναι, θα μιλήσετε με μένα, το ίδιο κάνει. Εσύ είσαι ο μόνιμος μπάτσος. Μπράβο ρε φίλε, την έπιασε τη δουλειά. Αυτός είμαι. Θα δώσετε 5 εκατομμύρια για να πάρετε τα παιδιά πίσω. 5 εκατομμύρια. Σοβαρολογείς. Τι είναι αυτά που λέτε? Κατέβαινε. Άντε, δώστε 3 εκατομμύρια. 3 εκατομμύρια. 1,5 εκατομμύριο το παιδί. Σοβαρολογείς τώρα. Σε παρακαλώ. Κατέβαινε. Επειδή είσαι καλό παιδί εσύ, θα κάνω μια ειδική τιμή για σένα. 2 εκατομμύρια. 2 εκατομμύρια. Σοβαρολογείς τώρα. Με αυτή την κρίση που υπάρχει στην αγορά. Άσε, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Άντε, δώσε 1 εκατομμύριο. 1 εκατομμύριο. Σοβαρολογείς. 500.000 το παιδί. Άσε, δεν γίνεται. Κρατήστε τα δικά σας. Τι, να τα κρατήσουμε δικά μας? Να τα κρατήσουμε δικά μας, λέει. Όχι να τα κρατήσουμε και δικά μας. Τι να τα κάνουμε? Ξέρω εγώ, γιατί τα κλέψετε? Εμείς εδώ πέρα ησυχάσαμε. Ηρέμησε το σπίτι, σοβαρολογείς τώρα. Λοιπόν, άντε για χαρά. Πού είσαι, μην κλείνεις, σε παρακαλώ. Δεν θέλουμε τίποτα. Μόνο ελάτε να τα πάρετε πίσω. Να τα πάρουμε πίσω. Τρελός είσαι, ρε φίλε. Εδώ εμείς ιδρώσαμε να τα κλέψει κάποιος, να ησυχάσουμε. Ξέρεις τι ησυχία που έχουμε εδώ μέσα? Άντε για χαρά. Ακούσέ με. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Θα σας δώσουμε και 500.000. Να μου δώσετε 500.000. Δεν γίνεται. Ξέρεις τι έξοδα έχει ένα παιδί σήμερα? 500.000. Άσε άλλη φορά. Δεν χρειάζεται. Άντε για χαρά. Τα παιδιά είναι αριστούργημα.
Θα κάνεις πρώτη αγορά. Πρώτο πράγμα σου λέω. Έχουνε καλά παιδιά και κάνω καλή αγορά. Κράτα τα εσύ, ρε φίλε. Εμένα τι με νοιάζει. Άντε για χαρά. Στάσου, φίλε. Για σένα έχω μια τελευταία προσφορά. Σας δίνουμε 1 εκατομμύριο. Αρκεί να τα πάρετε. 1 εκατομμύριο. Σύμφωνοι. 1 εκατομμύριο και το ΦΠΑ δικό σας. Άντε. Και αυτός δικός μας. Εντάξει. Τι εντάξει. Εγώ δεν κατάλαβα τίποτα από ό,τι είπες στο τηλέφωνο. Τα αγγελούδια μου! Μην κάνετε έτσι, σε λίγο θα είναι εδώ. Ω, σε ευχαριστώ! Σε ευχαριστώ! Άγιε, ρίξ' του το υπέρτατο φως. Γεια, σου ρίξω εγώ, ρε. Υπέρτατη σφαλιάρα. Ωραία, λέγε τώρα, πόσα. 1 εκατομμύριο και το ΦΠΑ δικό τους. 1 εκατομμύριο μόνο θα δώσουμε. Μανάρε μου, δεν θα δώσουμε. Θα πάρουμε. Δηλαδή θα πάρω τα μεσητικά μου, Χαλάλι σου, μωρέ, χαλάλι σου. Καταλαβαίνεις τι τραβήξαν οι άνθρωποι από τα διαολάκια σας για να δίνουν 1 εκατομμύριο να τα ξεφορτωθούν. Άγιε, το έκανες το θαύμα σου. Πάλι, πολύ κουκουλοτόπι. Θα τον εξαντλήσει. Ένα δωράκι για σένα. Τα κατάφερες μια χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και όπως είδες, τα παιδιά δεν έχουν ανάγκη προστασίας, τα βγάζουν πέρα μόνα τους. Τώρα την Τζέννη, θα την προσέχεις όσο μπορείς περισσότερο. Δεν θα την αφήνεις από τα μάτια σου. Μόνο να κάνω το ρεπό μου. Κομμένη το ρεπό. Κανένα ρεπό. Θα το πληρώνω χρυσό, αλλά θα δουλεύει συνέχεια. Μόνο όταν είσαι εσύ δίπλα στην κόρη μου θα κοιμάμαι ήσυχος. Καλά, εγώ πότε θα ξεκουράζομαι όμως. Σε απαλλάσσω από κάθε άλλη υποχρέωσή σου. Δεν θα πηγαίνεις ούτε τα παιδιά στο σχολείο, ούτε εμένα στο γραφείο. Θα βρω άλλο σωματοφύλακα. Εσύ την Τζέννη. Την Τζέννη και μόνο την Τζέννη. Κατάλαβα. Την Τζέννη και μόνο την Τζέννη. Ας τελειώνω, κύριε. Ξαπλώνει. Πώς κάνει η αλήκη όταν βάφεται. Πώς κάνει η αλήκη νιάου νιάου βρεγατούλα. Σας παρακαλώ, κυρία. Κυρία μου, τι δουλειά έχετε στις γυναικείες τουαλέτες? Ψάχνω για μπόμπα, ξέρω εγώ. Τι θέλεις εσύ εδώ? Άντε, προχώρα, πάμε έξω. Αν είναι δυνατόν. Μπορείς να μου πεις τι θα γίνει μαζί σου? Τι θες να γίνει? Έχεις γίνει σκιά μου. Πώς αλλιώς θα σε προστατεύσω. Γι' αυτό με πληρώνει ο πατέρας σου. Να είναι η σκιά σου. Μα εσύ το έχεις παραξηλώσει. Ακόμα και στις τουαλέτες. Κι όμως, ξέρεις τι επικίνδυνες είναι οι τουαλέτες. Ξέρεις τι μπαίνουν μέσα και σκοτώνουν γυναίκες ή τις απαγάγουν. Και θα με προστατεύσεις μπαίνοντας στις γυναικείες τουαλέτες. Εκτός αν μπαίνεις εσύ στις αντρικές. Α, είσαι τελείως τρελός. Όχι, δεν είμαι τρελός. Είμαι ένας ευσυνείδητος detective.
Πιο ρεζίλτες εγκληματίες από εμάς δεν πρόκειται να ξαναγίνουν. Ακούς να δώσουμε πίσω τα παιδιά και από πάνω 1 εκατομμύριο. Τι ήθελες να κάνουμε, έπρεπε να γλιτώσουμε από αυτούς τους διαβόλους. Αλλά μην ανησυχείς. Τι να μην ανησυχώ, μόνο, τι να μην ανησυχώ. Θα πάρουμε πίσω το αίμα μας και το εκατομμύριο. Πώς? Θα το απαζάγουμε την κόρη. Δεν την αφήνεις στην ησυχία της, λέω εγώ, να βρούμε κι εμείς την ησυχία μας. Δεν είσαι καλά, μου φαίνεται. Σε έχει πιάσει η μανία της εκδίκησης και ξεχνάς τα ναρκωτικά. Εκεί είναι θα τα οικονομήσουμε τα καλά. Θα γίνει κι αυτό. Αλλά ο άτιμος ο Σουμποτέο δεν θα μου τη γλιτώσει. Έχω ένα μεγαλοφιές σχέδιο για το πώς θα του απαγάγουμε την κόρη. Και ο μπάτσος που την προσέχει. Ποιος μπάτσος, ρε φουτάρα. Φτουράει κανένας μπροστά μου. Όχι εμένα, το Βούδα. Για ησυχάστε, γιατί θα σας ξαναστείλω στους απαγωγείς σας. Θες να κερδίσεις άλλο εκατομμύριο? Λοιπόν, για σιωπή τώρα και καθίστε στις θέσεις σας. Άντε, μπράβο. Γεια σας. Άπα, για πού το βάλαμε? Θα βγω. Μόνη σου? Θα πάω να βρω τα παιδιά. Ποιος που να πας μέχρι εκεί? Μέχρι να πάω εκεί έχω κάποιον να με προστατέψει. Κατάλαβα. Πάλι θα κάνω υπερορίες. Ούτε καφέ δεν πρόλαβα να πιω. Πολύ ωραία το ταγεράκι σου, Τζένι μου. Καταπληκτικό δεν είναι? Το πήρα από μια φίλη που έχει μπουτίκ. Είχε 2 κομμάτια όλα και όλα. Και για να μην το πάρει καμία άλλη το άλλο κομμάτι, αγόρασε και τα 2. Λοιπόν, Γιώργο, θα με συνοδέψεις? Ο εργαζόμενος δεν μπορεί ποτέ να αρνηθεί τις υπηρεσίες του. Μου επιτρέπετε? Βεβαίως. Παρακαλώ. Τσάου. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Μανάριος, παιδάριος, χαράνιπας. Με το πουρό πάνω. Ένας κοριός. Τι έκανε, λέει? Ένας κοριός που πρέπει να έχεις πάντοτε επάνω σου. Εκπέμπει το στίγμα σου σε μια ειδική συχνότητα και έτσι μπορώ να σε εντοπίσω ανά πάσα στιγμή. Πού βρίσκεσαι, ό,τι και αν σου συμβαίνει. Και δεν μου λες, ο χωριός σου μόνο εντοπίζει ή ακούει κιόλα? Γιατί ρωτάς? Για να προσέχω τα λόγια μου. Τώρα το καλό είναι τα λόγια σου να τα προσέχεις. Είτε υπάρχει είτε δεν υπάρχει κοριός, διαφορετικά θα σε φάνει ψήμι. Τζενάκη, τι έγινες, χάθηκες τελευταία? Τι να κάνουμε? Έχω καιρό να σε δω και σου συμβαίνει τίποτα. Ας φρόντιζες να πάρεις άδεια από το σωματοφύλακά μου. Τι μπελάς κι αυτός. Εμένα με συγχωρείτε για λίγο. Πού θα πας? Θα πάω μέχρι το μπαρ. Νιώθω σαν αδελφή του Ελέους που πρέπει να πάει να κάνει συντροφιά σε μια μοναχική ψυχή.
μου προσφέρεις ένα ποτό? Ωραία ατμόσφαιρα, ωραίο μπαρ, ωραίες γυναίκες που μου ζητάνε να τους προσφέρω ένα ποτό. Ούτε στη δυναστεία να έπαιζα. Το Σαββατοκύριακο λέμε να πάμε για σκι στον Παρνασσό. Θα έρθεις? Δεν ξέρω. Τι σου συμβαίνει? Όλο δεν ξέρω σε τελευταία. Έτσι είμαι εγώ τώρα τελευταία. Δεν σε καταλαβαίνω. Προσπάθησε να με καταλάβεις. Δεν σ' αρέσει η παρέα μου? Έρχονται τα μάτια. Επειδή είμαι αρχαιότερη στο μαγαζί, διαλέγω εγώ πάντα τη θέση που θα καθίσω και την παρέα μου. Λοιπόν, θα με κεράσεις και εμένα ένα ποτό? Θα σε κεράσω. Αλλά δεν είσαι εντάξει. Γιατί? Δεν το καταλαβαίνεις, μου κόβεις την τύχη. Δεν με αφήνεις να σταυρώσω γυναίκα. Και τι να την κάνεις τη γυναίκα? Έχεις δίκιο. Τόσες μέρες κλεισμένος στη βίλα σας, έχω ξεχάσει τι τις κάνουν τις γυναίκες. Να σου υπενθυμίσω εγώ. Τις αγαπάνε και τις προσέχουν. Γιατί έχεις παράπονο τώρα? Δεν σε προσέχω. Επαγγελματικά. Αν σου ζητούσα να με προσέχεις όχι μόνο επαγγελματικά. Δεν το κατάλαβα αυτό. Βλέπεις, κύριε Μπάτσε, είναι πολύ πιο εύκολο να πιάσεις ένα λαθρέμπορο και ένα ληστή παρά μια γυναίκα. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, είσαι να με αγαπάς και να με προσέχεις. Έλα, οπότε... Θα σε αγαπάω και θα σε κάνω ευτυχισμένη. Εμένα συγγνώμη για λίγο, Θα πάω μέχρι μέσα να φουσκαριστώ. Θες να έρθω κι εγώ? Θέλεις πάλι να σοκάρεις τις κυρίες που θα είναι μέσα? Μη φοβάσαι, δεν με κλέβει κανείς. Τι να με κάνει άλλωστε τώρα μια ερωτευμένη κοπέλα? Δεν θα αργήσω. Καλώς τα χώρι, έλα πέρα. Έλα πέρα, έλα χώρι μου, έλα. Πάλι άνθρωπο κατά. Τζένι. Προσχωρείς. Δύο κυρίες που καθόντουσαν εκεί, τις είδες που πήγανε? Τις είδα, πήγανε στην τουαλέτα. Στην τουαλέτα? Α, τις άτιμες, τους άτιμους θέλω να πω. Α, πήγαν την Τζένι.
Τζένι ζητάνε 10 εκατομμύρια. Το ξέρω, μπροστά είναι. Το ξέρεις μπροστά ήσουν. Και τι έκανες? Μην ανησυχείτε, όλα θα πάνε καλά. Τα ρούχα της, πού τα έχει Τζένι? Στο δωμάτιό της, στην δουλάπα της. Τι τα τέλησαν? Περίμενε και θα δεις τα θέλω. Γιώργο! Τι συμβαίνει, μητέρα? Είναι δυνατόν? Εσύ το παιδί μου! Τι με κοιτάς έτσι, ρε μάνα? Τι φαντάστηκες, δηλαδή? Ότι τι? Ότι ντύθηκα τραβεστή και πήγα για μεροκάματο στη Συγκρού? Όχι, ρε μάνα, για τη δουλειά μου ντύθηκα έτσι. Βρε παιδάκι μου, δουλειά είναι αυτή που κάνεις. Τη μια να ντύνεσαι ζητιάνος και την άλλη τραβεστή. Δεν μπορούσες να έχεις γίνει τραπεζικός υπάλληλος, να φοράς ένα κουστούμάκι, μια γραβατούλα όλες τις ημέρες? Ρε μάνα, δεν νομίζω ότι είναι λίγο αργά να αλλάξω επάγγελμα. Κατάλαβε το, είμαι ιδιωτικός αστυνομικός. Detective. Και μ' αρέσει πολύ η δουλειά που κάνω. Καλέ σ' αρέσει να ντύνεσαι τραβεστή? Πρόσεχε παιδάκι μου, γιατί θα το συνηθίσεις. Όχι, κάνε μάνα να δεις καλό. Μα τι είναι αυτά που μου λες τώρα? Δεν μου λες, παιδί μου, αυτά τα ρούχα που τα βρήκες? Τα ρούχα, είναι της κοπέλας μου. Της κοπέλας σου? Φόρεσες τα ρούχα της κοπέλας σου? Και η κοπέλα σου τι φόρεσε? Αυτή φόρεσε ένα κουστούμάκι δικό μου. Μην ανησυχείς, μαμά, μην ανησυχείς. Όλα θα πάνε μία χαρά. Ανησυχώ, παιδάκι μου, ανησυχώ με αυτά που ακούω σήμερα. Πώς σου φαίνομαι, μαμά? Καλέ κούκλα είσαι, καλέ κούκλα. Αχ, τι κρίμα. Τι θες να πεις πάλι? Λέω τι κρίμα που δεν έκανε ένα κορίτσι, τώρα που σε είδα το σκέφτηκα. Κούκλα θα ήτανε, κούκλα. Μη στεναχωριέσαι, μητέρα. Προσπάθησε. Ποτέ δεν είναι αργά. Καλή στην ηλικία μου. Γιατί καλέ, και η Σάρα, η γυναίκα του Αβραάμ, πώς τα κατάφερε? Άλλες εποχές τότε, παιδάκι μου. Αυτό να μου πεις, τότε δεν υπήρχε καυσαέριο. Και κακή διατροφή. Ούτε η τρύπα του όζοντος. Έλα, μητέρα, δώστε μου την ευχή σας. Να πάω να μαζέψω τα τιμαλφή μου, βραχιόλια, σκουλαρίκια, να διδώσω και τα στήθια μου και να πηγαίνω. Θα στη δώσω, αλλά πρόσεχε. Τις σφαίρες? Καλέ, όχι. Τους άντρες. Είσαι πολύ νόστιμη κοπέλα. Θέλω να πω, ντύθηκες πολύ νόστιμη κοπέλα και θα σε πειράζουνε. Τα γαϊδούρια. Σημασία δεν τους δώσω. Κι αν βρεθεί κανένας και σου βάλει χέρι? Το φάει μια ανάποδη στα μούτρα, δεν δει. Μπράβο, κοπέλα μου, μπράβο, αγόρι μου, ήθελα να πω μπράβο. Είμαι πολύ ευχαριστημένη από σένα. Κι εγώ, μητέρα, είμαι πολύ ευχαριστημένη με τον εαυτό μου. Αφού σκέφτομαι να βρω ένα καλό γαμπρό, να σου κάνω ένα εγγονάκι. Α, δεν ξέρουμε τι λέμε δηλαδή. Ποια δεσποινής μου, ο Γιώργος είναι. Γιώργο μου! Φωνάζεις, πήγαινε κάτω στο αυτοκίνητο, μπες μέσα και περίμενε. Και εσύ, Γιώργο? Πήγαινε, δεν έχουμε χρόνο τώρα, άντε πήγαινε. Καλά, πρόσεχε. Ναι, πήγαινε. Τα έφερα τα καφεδάκια μας. Ο σκέτος για σένα και ο γλυκός για μένα. Καλά, κι εγώ γλυκό τον πίνω. Καλά, πριν από λίγο δεν μου είπες τον πίνει σκέτο. Έτσι σου είπα, μετάνιωσα. Μικρό κορίτσι με, δεν μπορώ να μετανιώσω. Και βέβαια μπορείς. Αλίμονο.
Λοιπόν, θα πιεις τον δικό μου που είναι γλυκός. Ορίστε. Στην υγειά σου. Στις χαρές σου, κούκλα μου. Α, μη μου λες τέτοια, μη μου λες τέτοια και ντρέπομαι. Δεν βλέπεις, κοκκινίζω την τροπή μου. Ξέρεις κάτι? Τι να ξέρω. Κρύωσε κιόλας. Τι να ξέρω. Ευτυχώς που βγήκε έξω ο Μινάς και μείναμε μόνοι. Γιατί ευτυχώς? Γιατί θέλω να σου μιλήσω. Τι να μου πείτε, τα κάλαντα? Να σου πω, γλυκιά μου, ότι μου αρέσεις. Καλέ, τι κουβέντες είναι αυτές? Θα το πω στον μπαμπά μου. Άκουσέ με. Κοντά μου θα βρεις ένα πραγματικό άντρα. Με τα ζωριλίκια του, με τις φυλακές του. Όχι σαν κι αυτούς τους λελέδες που γυρίζεις. Αχ, καλέ, τι ακουμπάτε πάνω μου. Με κάνετε και ντρέπομαι. Νιώθω πολύ άσχημα μαζί σας. Πολύ περίεργο. Καλέ, πού το βλέπετε το περίεργο? Από τη στιγμή που πήγα μέσα να φτιάξω τους καφέδες, άλλαξες ξαφνικά. Άλλαξα, πώς άλλαξα? Να, έγινες πιο τρυφερή, πιο ναζιάρα, πιο παιχνιδιάρα. Έτσι είμαι εγώ, αλλάζω με τη γιόμιση του φεγγαριού. Μα ποιος είναι τέτοια ώρα και μας ενοχλεί? Κατεργαρούλα, καλά κατάλαβα ότι θέλεις να μείνουμε μόνοι. Έλα τώρα, πήγαινε μέσα. Κάποιος φίλος μου έχει φέρει ένα δέμα, θα τον ξεφορτωθώ γρήγορα και μετά τα λέμε. Ναι, τα λέμε. Έλα, θα σου πω και τον καφέ. Τι ξέρεις να λες και τον καφέ? Απ' όλα ξέρω εγώ. Κατεργαρούλα, βάλτηκες να με τρελάνεις. Έλα, πάμε. Μην αργήσεις. Αγάπη. Γεια σου, Σταυρό. Καλώς. Το έφερα. Πού είναι ο Μινάς? Δεν έστειλε έξω να σε συναντήσετε, σε βρήκε. Όχι. Το βλάκα. Δεν μου λες. Πρώτο πράγμα, από Τουρκία. Θα μοσκοποληθεί αμέσως στην αγορά. Το περιμένουμε πως και εγώ στην πιάτσα. Κύριε τι κάνεις, ψηλά τα χέρια, καθήκια! Τζένι, τι μισθό είναι αυτό που ρωτάς? Και πώς βαρύνει έτσι η φωνή σου? Ποια Τζένι ρε κόφανε, ψηλά τα χέρια, ψηλά! Ο μπάτσος της Τζένις είμαι. Που μου έκανες και γλύκες, εραστή του κόλου. Άντε, προχώρα! Άντε με κοιτάς εμένα αγρίσιο, θα κόσω στο μάτι. Προχώρα! Ορίστε, ψηλά τα χέρια, ψηλά! Λυπάμαι που δεν πρόλαβα να σου πω και τον καφέ. Άντε, προχώρα! Άντε, άντε! Ορίστε, κοίταξε, έχεις ξαναδεί καραφλό κακούργο. Άντε, διέρα. Παιδιά μου, να ζήσετε και στους γάμους σας. Ευχαριστώ, πατέρα. Όχι, εμείς δεν πίνουμε, παιδί μου. Θεέ μου, Θεέ μου, είμαι τόσο ευτυχισμένη. Λουσμένη στο υπέρτατο φως. Άντε πάλι με το φως. Στη ΔΕΗ δουλεύετε. Γεια μου, έλα να σε φιλήσω. Λοιπόν, σπίτι έχετε, λεφτά έχετε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Είναι όλα τακτοποιημένα. Εμένα όμως θα μου επιτρέψετε για να πάω να κοιμηθώ. Αλλά η babysitter που είναι για να πάρει τα παιδιά? Μην μου λέτε, πατέρα, τα παιδιά θα πάρει. Ναι, για να τα βάλει να κοιμηθούν. Ναι. Με συγχωρείτε, αλλά την έστειλα να μου πάρει τσιγάρα. Άγια, δεν καλά. Λοιπόν, και πάλι να ζήσετε. Γεια σας. Γεια σας, πάντα στις χαρές σας. Λοιπόν, καληνύχτα. Πάω κι εγώ κουρασμένη. Καληνύχτα, να ζήσετε. Άντε και εσείς για ύπνο. Άντε Μπετόβεν, πάρ' το πιάνο και φεύγω. Γεια σου, γεια σας, το καλό. Μητέρα, μπορώ να σας μιλήσω λιγάκι ιδιαιτέρως για το υπέρτατο φως? Βεβαίως. Τι είναι ρε, δουλειά δεν έχεις? Άντε φεύγω εδώ πέρα που κόλλησα από πίσω σαν τη βιδέλα. Άντε πήγαινε ρε, άντε, δίνετε, άντε! Άγιε, την ευχή σου. Έλα μητέρα στις ευχές τώρα. Δεν καταλαβαίνεις ρε, πήγαινε ρε. Δεν καταλαβαίνεις, ελληνικά σου μιλάω. Καταλαβαίνω μωρέ, πώς δεν καταλαβαίνω? Α, μιλάς ελληνικά. Μπράβο, το παιδί μίλησε. Και τόσο καιρό γιατί δεν μας μίλαγε. Αν μιλούσα, πώς θα τα οικονομούσα? Αυτό να μου πεις. Ναι, αλλά εσύ κρύβεσαι, κάτι γίνεται με σένα. Μα ποιος είσαι? Ο Κοσκοτάς. Πολύ αδυνάτης. Τα ακούσατε μητέρα, Κεφαλονίτης, απατεώνας είναι. Νομίζεις πως δεν το ήξερα, το είχα καταλάβει. Αλλά τι να κάνω. Ήθελε έναν άνθρωπο να ασχολείται μαζί μου. Ο άντρας μου. Ο άντρας σου τι άντρας? Καλά. Δεν είχα καταλάβει, νομίζεις, τις υπνοβασίες του με τη Γαλλίδα. Α, έτσι, τα έχεις καταλάβει. Δεν μου λες μητέρα, θες να τα ξαναφτιάξεις με τον άντρα σου? Και το ρωτάς. Λοιπόν, τότε άκουσα τις συμβουλές μου. Με τη Γαλλίδα έχω συνεννοηθεί εγώ. Θα πας εσύ στη θέση της, στο δωμάτιό της και θα περιμένεις τον υπνοβάτη. Αλλά δεν θα ανάψεις φως. Θα περιμένω και τι θα κάνω. Τι θα κάνεις? Ό,τι έκανε τόσο καιρό ο άντρας σου με τη Γαλλίδα και εσύ με τον Άγιο. Ξέρεις, το κουκουλωτό μητέρα. Ναι, αλλά θα του αρέσω. Έχει πολύ καιρό να μ' αγγίξει.
Θα το ρέσει, είμαι 100% σίγουρος. Μόνο φρόντισε να είσαι ζεστή, θερμή και προπαντός μην ανάψεις φως. Όλα τα άλλα, ας τα πάνω μου. Κατάλαβα. Και που είστε μητέρα, μην ξεχάσετε να χρησιμοποιήσετε το κουκουλωτό. Πολύ αρέσει, πολύ αρέσει. Καλά τώρα, πειράζει που είμαι και ο πρώτος. Μπορείς να μου πεις τι καρώνεις πάλι εσύ? Εργάζομαι για το καλό της οικογένειας. Δεν έχουμε λόγια να σε ευχαριστήσουμε. Έτσι, Τώρα, μωρό μου, δεν πάμε στο δωματιάκι μας να δουλέψουμε και για το δικό μας το καλό. Θες να σπονιρούεις εσύ? Μπαμπά! Πατέρα, σταματήστε, μη μας δουλεύετε άλλο. Με ξύπνησες απότομα και δεν κάνει. Ναι, δεν κάνει. Δεν μου λέτε πατέρα, με ποια κοιμόσαστε μες στο δωμάτιο? Εγώ κοιμόμουν μέσα στο δωμάτιο. Ναι, με ποια ήσασταν αγκαλιά, θέλω να πω. Πού να ξέρω εγώ αγκαλιά, κοιμισμένος άνθρωπος, για όνομα του Θεού. Δεν ξέρεις, Κάτσε να σου πω εγώ. Περίμενε. Μητέρα, για δε βρω έξω. Κόμενα. Δέσποινα, εσύ. Εγώ, αγάπη μου. Εσύ ήσουν μέσα στην κρεβατοκάμαρα. Εγώ ήμουν, αγάπη μου. Ήσουν καταπληκτική, καρδιά. Ναι, η μητέρα είναι πρώτη στο κουκουλετό μου. Και εσύ ήσουν καταπληκτικός, αγάπη μου. Τότε γιατί δεν φεύγουμε ταξίδια ένα δεύτερο μήνα του μέλητος. Να φύγουμε, αγάπη μου. Αλλά τα παιδιά, ποιος τα φυλάει τα παιδιά? Εγώ. Τώρα που έγινα babysitter και σας φυλάω όλους, είναι δυνατόν να μην φυλάω τα παιδιά? Είναι δυνατόν να μην φυλάω τα παιδιά? Παιδάκι μου εσύ, θα σε προσέχω για όλη μου τη ζωή. Παιδάκι μου.